Ο Βρετανός ηθοποιός Ρόμπερτ Πάτινσον, σύμφωνα με τη χρυσή αναλογία του ΦΥ πιο απλά χρυσή τομή, που αναφέρεται επίσης και ως χρυσός λόγος ή χρυσός κανόνας, που σχεδιάστηκε από τους αρχαίους Έλληνες ο 33χρονος ηθοποιός Ρόμπερτ Πάτινσον, διαθέτει τα πιο τέλεια χαρακτηριστικά. Το πρόσωπο του ηθοποιού συγκρίθηκε με άλλα πρόσωπα διασήμων, όπως του Brad Pitt, του Idris Elba και του David Beckham, αλλά κανένας δεν μπόρεσε να καταρρύψει το δικό του ρεκόρ που φτάνει το 92,15%. Ο κατάλογος καταρτίστηκε από τον πλαστικό χειρουργό Dr. Julian De Silva, ο οποίος χρησιμοποίησε τεχνολογία χαρτογράφησης για τον υπολογισμό των αναλογιών. Ο Ρόμπερτ Πάτινσον ήταν ξεκάθαρα ο νικητής όταν μετρήθηκαν όλα τα στοιχεία του προσώπου για τη φυσική τελειότητα, δήλωσε ο Ντι Σίλβα, ο οποίος διευθύνει το Centre for Advanced Facial Cosmetic και Plastic Surgery στο Λονδίνο, σύμφωνα με την New York Post. Οι υπόλοιποι της λίστας των πιο όμορφων με βάση τη χρυσή τομή, αυτός που πλησιάζει την τελειότητα του Πάτινσον. Σύμφωνα με τον Ντι Σίλβα είναι ο Χένρι Καβίλ, με μόλις 0,41 ποσοστιαίες μονάδες πίσω από τον 33χρονο ηθοποιό. Εκεί που υπερέχει σε ομορφιά ο Καβίλ είναι η βάση της μύτης και τα χείλη, ενώ υστερεί σε πηγούνι και μύτη, με αποτέλεσμα να συγκεντρώσει συνολική βαθμολογία 91,64%. Ο 56χρονος Brad Pitt συγκέντρωσε συνολική βαθμολογία 90,51%, ο Brad γερνάει απίστευτα καλά, δήλωσε ο Ντι Σίλβα. Είχε τη μεγαλύτερη βαθμολογία στην απόσταση των ματιών, αλλά ήταν πολύ χαμηλή για το σχήμα της μύτης του. Ο George Clooney έχασε τον θρόνο του πιο όμορφου άνδρα στον πλανήτη με βάση τον αριθμό Φι, φωτογραφία, AP Photos. Σχετικά άρθρα, η ομορφότερη γυναίκα στον κόσμο είναι η Μπέλα Χαντίντ σύμφωνα με τη χρυσή τομή των αρχαίων Ελλήνων, εικόνες. Ζωή 16, 10, 2019, 10 και 32, ο χρυσός αριθμός Φι, πως η αρμονία τέχνης και μαθηματικών συνδέονται με ένα απλό πλάσμα. STORIS 23, 01, 2014, 19 και 20, και ο George Clooney, που κάποτε είχε ανακηρυχθεί πιο όμορφος άνδρας με βάση τη χρυσή τομή είναι και τώρα στη λίστα. Σύμφωνα με τον Ντι Σίλβα τα στοιχεία υπολογισμού του αριθμού Φι έχουν ληφθεί τα 3 τελευταία χρόνια. Είναι ακόμα πολύ όμορφος άντρας, αλλά έχει χάσει τον όγκο του, προσώπου του και αναπόφευκτα έχει σημειωθεί κάποια χαλάρωση γύρω από τα μάτια του, εξήγησε ο γιατρός επισημαίνοντας ότι η πέμπτη θέση που κατέχει στη λίστα με βαθμολογία 89,91% είναι μια απόδειξη για την απίστευτη φυσική του εμφάνιση. Η Bradley Cooper, Idris Elba, Hugh Jackman και Ryan Gosling καθώς και ο Kanye West συμπληρώνουν τη δεκάδα ομορφιάς του Ντι Σίλβα. Ο Ντι Σίλβα χρησιμοποίησε την ίδια θεωρία για να αναδείξει την Μπέλα Χαντίντ ως την πιο όμορφη γυναίκα του κόσμου. Αυτές οι τεχνικές χαρτογράφησης του προσώπου μέσω του υπολογιστή, μας επιτρέπουν να λύσουμε μερικά μυστήρια του τι είναι αυτό που κάνει κάποιον φυσικά όμορφο και η τεχνολογία είναι χρήσιμη κατά τον σχεδιασμό μιας αισθητικής χειρουργικής επέμβασης, είπε. Η χρυσή τομή στην τέχνη και ο αριθμός Φι, άλλα ονόματα για τη χρυσή τομή είναι χρυσή μετριότητα και θεϊκή αναλογία, ενώ στον Ευκλήδη ο όρος ήταν άκρος και μέσος λόγος. Η πιο γνωστή δημιουργή της ιστορίας, όπως ο Λεωνάρντο Ντα Βίντσι, ο Σαλβαδόρ Νταλί και ο Λε Κορμπιζιέ χρησιμοποίησαν τον χρυσό αριθμό για να ολοκληρώσουν μερικά από τα αριστουργήματά τους. Σήμερα οι επιστήμονες χρησιμοποιούν την εξίσωση για να αποδείξουν τη συμμετρία στη φύση, η οποία παρέχει ένα πλαίσιο για τη φυσική ομορφιά. Ο υπολογισμός της φυσικής ομορφιάς γίνεται με τη διαίρεση του μήκους του προσώπου από το πλάτος.
όσο πλησιάζει το αποτέλεσμα στον αριθμό φ ίσον 1,618, τόσο το πρόσωπο πλησιάζει στην τελειότητα. Τα ίδια βήματα εφαρμόζονται στη συνέχεια σε μεμονωμένα χαρακτηριστικά του προσώπου για να προσδιοριστεί η αναλογία του στο σύνολο του προσώπου. Η υπόλοιπη της λίστας των πιο όμορφων με βάση τη χρυσή τομή, αυτός που πλησιάζει την τελειότητα του Πάτινσον. Σύμφωνα με τον Ντι Σίλβα είναι ο Χένρι Καβίλ, με μόλις 0,41 ποσοστιαίες μονάδες πίσω από τον 33χρονο ηθοποιό. Εκεί που υπερέχει σε ομορφιά ο Καβίλ είναι η βάση της μύτης και τα χείλη, ενώ υστερεί σε πηγούνι και μύτη, με αποτέλεσμα να συγκεντρώσει συνολική βαθμολογία 91,64%. Ο 56χρονος Μπραντ Πιτ συγκέντρωσε συνολική βαθμολογία 90,51%, ο Μπραντ γερνάει απίστευτα καλά, δήλωσε ο Ντι Σίλβα. Είχε τη μεγαλύτερη βαθμολογία στην απόσταση των ματιών, αλλά ήταν πολύ χαμηλή για το σχήμα της μύτης του. Και ο Τζόρτζ Κλούνεϊ, που κάποτε είχε ανακηρυχθεί πιο όμορφος άνδρας με βάση τη χρυσή τομή, είναι και τώρα στη λίστα. Σύμφωνα με τον Ντι Σίλβα, τα στοιχεία υπολογισμού του αριθμού φ έχουν ληφθεί τα 3 τελευταία χρόνια. Είναι ακόμα πολύ όμορφος άντρας, αλλά έχει χάσει τον όγκο του προσώπου του και αναπόφευκτα έχει σημειωθεί κάποια χαλάρωση γύρω από τα μάτια του, εξήγησε ο γιατρός, επισημένοντας ότι η πέμπτη θέση που κατέχει στη λίστα με βαθμολογία 89,91% είναι μια απόδειξη για την απίστευτη φυσική του εμφάνιση. Η Bradley Cooper, Idris Elba, Hugh Jackman και Ryan Gosling, καθώς και ο Kanye West, συμπληρώνουν τη δεκάδα ομορφιάς του Ντι Σίλβα. Ο Ντι Σίλβα χρησιμοποίησε την ίδια θεωρία για να αναδείξει την Μπέλα Χαντίντ ως την πιο όμορφη γυναίκα του κόσμου. Αυτές οι τεχνικές χαρτογράφησης του προσώπου μέσω του υπολογιστή, μας επιτρέπουν να λύσουμε μερικά μυστήρια του τι είναι αυτό που κάνει κάποιον φυσικά όμορφο και η τεχνολογία είναι χρήσιμη κατά τον σχεδιασμό μιας αισθητικής χειρουργικής επέμβασης, είπε. Η χρυσή τομή στην τέχνη και ο αριθμός φ, άλλα ονόματα για τη χρυσή τομή είναι χρυσή μετριότητα και θεϊκή αναλογία, ενώ στον Ευκλήδη ο όρος ήταν άκρος και μέσος λόγος. Η πιο γνωστή δημιουργή της ιστορίας, όπως ο Λεωνάρντο Νταβίντσι. Ο Σαλβαδόρ Νταλί και ο Λε Κορμπιζιέ χρησιμοποίησαν τον χρυσό αριθμό για να ολοκληρώσουν μερικά από τα αριστούργηματά τους. Σήμερα οι επιστήμονες χρησιμοποιούν την εξίσωση για να αποδείξουν τη συμμετρία στη φύση, η οποία παρέχει ένα πλαίσιο για τη φυσική ομορφιά. Ο υπολογισμός της φυσικής ομορφιάς γίνεται με τη διαίρεση του μήκους του προσώπου από το πλάτος. Όσο πλησιάζει το αποτέλεσμα στον αριθμό φ ίσον 1,618, τόσο το πρόσωπο πλησιάζει στην τελειότητα. Τα ίδια βήματα εφαρμόζονται στη συνέχεια σε μεμονωμένα χαρακτηριστικά του προσώπου για να προσδιοριστεί η αναλογία του στο σύνολο του προσώπου.